ήρθατε στο Stella Love Cook. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε μαζί τις διαφορές αλλά και τις ομοιότητες, αλλά και το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε σωστά τη ξηρή απτηνοπή μαγιά και φυσικά πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε μία φρέσκια μαγιά και μία μπαγιάτικη μαγιά. Ας αρχίσουμε. Πολλές φορές ίσως έχετε σκεφτεί να αντικαταστήσετε την οπή μαγιά με ξηρή μαγιά ή και το αντίστροφο. Και αναρωτιέστε ποια ποσότητα αντιστοιχεί στη συγκεκριμένη ποσότητα που χρειάζεστε. Συνήθως ένα φακελάκι μαγιά είναι από 7 έως 9 γραμμάρια ξηρής μαγιάς. Η αντιστοιχεία σε νοπή μαγιά είναι 25 έως 35 γραμμάρια. Φυσικά αυτή η ποσότητα αντιστοιχεί σε 500 γραμμάρια αλεύρι. Θα θυμάστε πάντα πως η αναλογία είναι 1/3, δηλαδή 1 γραμμάριο ξηρής μαγιάς μπορεί να αντικατασταθεί με 3 γραμμάρια νοπής μαγιάς. Αν θέλουμε όμως να μιλήσουμε 100% με ακρίβεια, πρέπει να κάνουμε την παρακάτω πράξη. Η ξηρή μαγιά για μένα έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Μπορεί να συντηρηθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα στο ντουλάπι. Εάν την αγοράσουμε μέσα σε φακελάκι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εάν όμως πάρουμε χύμα πρέπει οπωσδήποτε να την συντηρήσουμε σε ένα βάζο ή σε ένα μπολ που να κλείνει πάρα πολύ καλά, ώστε να μην έρθει σε επαφή με τον αέρα, γιατί αλλιώς θα μας χαλάσει. Ενώ η φρέσκια μαγιά συντηρείται μόνο μέσα στο ψυγείο για μικρό χρονικό διάστημα, στην ουσία μέχρι τη λήξη της. Όμως υπάρχει και περίπτωση να μην είναι ενεργή ακόμα και τότε. Μπορούμε να την βρούμε και στο σούπερ μάρκετ αλλά και στους φούρνους. Όμως εάν πάρουμε ποσότητα μπορούμε να τη συντηρήσουμε μέσα στον καταψύχτη. Για εμένα το καλύτερο θα ήταν να μην την συντηρήσετε στο καταψύκτη ως ολόκληρο κομμάτι, αλλά μικρά κομμάτια, ώστε να ξέρετε ακριβώς τα γραμμάρια. Θα την αφαιρείτε από τον καταψύκτη και μετά θα τη χρησιμοποιείτε. Και θα την ενεργοποιείτε ακριβώς όπως πρέπει με το νερό, ως χυλό. Η ξηρή μαγιά μπορεί να ενσωματωθεί μέσα στη ζύμη, χωρίς να χρειαστεί να διαλυθεί πρώτα σε νερό. Στο μόνο που μπορεί να υστερεί η ξηρή μαγιά από την οπή είναι το άρωμα. Εάν η νοπή μαγιά δεν χρησιμοποιηθεί σωστά και αν δεν είναι φρέσκια, τότε δεν θα φουσκώσει ποτέ. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τη θερμοκρασία του νερού. Πρέπει να έχουμε τουλάχιστον μέχρι 37 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή στη θερμοκρασία του αίματος. Και οι δύο μπορούν να φουσκώσουν με νερό ζεστό, όχι με καυτό, γιατί πολύ απλά και οι δύο θα νεκρωθούν και δεν πρόκειται να φουσκώσουν ποτέ. Εάν πάμε στο βίντεο με το τσουρέκι, θα δούμε το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σωστά τη μαγιά στη φρέσκια. Για το προζύμι χρειαζόμαστε ένα ποτήρι νερό χλιαρό, όπου πρέπει να είναι στη θερμοκρασία του αίματος. Πρέπει δηλαδή να δέχεται μέσα το δάχτυλό μας μέχρι το 10. 2 κούπες αλεύρι, 200 γραμμάρια νοπή μαγιά, 1,5 κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Μην κάνετε το λάθος και έχετε σε θερμοκρασία δωματίου τη μαγιά σας. Θα ξυνήσει
και δεν θα φουσκώσει. Μέσα στη λεκάνη μας τρίβουμε τη μαγιά μας. Προσθέτουμε τη ζάχαρη. Ανακατεύουμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το νερό για να λιώσουμε πάρα πολύ καλά τη μαγιά μας. Τώρα προσθέτουμε το αλεύρι μας. Κοιτάξτε πώς πρέπει να είναι. Έτσι. Ένας παχύς χυλός. Προσπαθήστε να μην αφήσετε κανένα γρομπαλάκι από το αλεύρι μέσα στο χυλό μας, γιατί πρέπει να είναι λίο το προζύμι μας. Κοιτάξτε, ήδη έχει αρχίσει και έρχεται. Βλέπετε τις φουσκαλίτσες? Είναι πρόθυμο το προζύμι μας. Θα σκεπάσουμε με μεβράνι και θα το βάλουμε σε ζεστό περιβάλλον, όχι σε κρύο περιβάλλον. Μέσα σε 5 λεπτά η λεκάνη μου κοντεύει να ξεχυλήσει. Έχει τόσο προθυμάδα αυτό το προζύμι που δεν λέγεται. Τώρα θα το αδειάσω μέσα στη μεγάλη μου λεκάνη και θα προσθέσω μέσα όλα μου τα υλικά. Πρέπει να θυμάστε, όταν φτιάξετε το χυλό με τη φρέσκια τη μαγιά, δεν πρέπει ο χυλός να περιμένει εσάς, αλλά εσείς πρέπει να περιμένετε το χυλό, ώστε να το ενσωματώσετε μέσα στη ζύμη σας. Μια κακή μαγιά έχει γκρι στίγματα, έχει διχρωμίες, βλέπετε. Δεν είναι απαλή και αφράτη και έχει μεταξύ της κενά. Μια καλή μαγιά είναι απαλή, είναι αφράτη, κολλάει στα χέρια. Κοιτάξτε. Έχει υγρασία και είναι καθαρή, χωρίς διχρωμίες. Αυτή η μαγιά είναι η φρέσκια. Με αυτή τη μαγιά θα έχουμε ένα τέλειο αποτέλεσμα. Τη ξηρή μαγιά μπορούμε να την ανακατέψουμε απευθείας μέσα στο αλεύρι, χωρίς να φτιάξουμε χυλό, με το αλάτι και τη ζάχαρή μας. Αυτό μπορείτε να το δείτε σε όλες τις ζύμες μου. Τώρα θα σας δείξω τη ζύμη αυτή που φτιάξαμε στο τηγανόψωμο. Μέσα στο αλεύρι μου θα προσθέσω τη μαγιά και τη ζάχαρη. Όπως επίσης και το αλάτι. Ανακατεύω να πάνε παντού. Θα προσθέσω σιγά σιγά το νερό μου. Τώρα θα προσθέσω και όλο το ελαιόλαδο. Και αρχίζω και ανακατεύω. Μπορεί να το πάρει όλο το νερό, μπορεί όμως και όχι. Παίζει ρόλο στη γλουτένη που έχει το αλεύρι μου. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στην πασίνα μας. Θα προσθέσουμε λίγο λαδάκι από την πάνω μεριά, θα το αλείψουμε να πάει παντού. Θα καλύψουμε με μια πετσέτα και θα το βάλουμε σε ένα ζεστό μέρος, ώστε να μπορέσει να φουσκώσει το ζυμάρι μας. Αφήστε το για 1 ώρα. Είμαστε έτοιμοι. Το ζυμαράκι μας έχει διπλασιαστεί. Είναι καταπληκτικό. Εγώ να σας πω την αλήθεια, όταν θέλω να έχω τέλειο αποτέλεσμα με τέλεια μυρωδιά, χρησιμοποιώ κανονικά τη ξηρή μαγιά για να έχω 100% σίγουρο αποτέλεσμα και ένα μικρό κομμάτι νοπής μαγιάς για να έχω το εκπληκτικό άρωμα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο μπορώ να έχω τέλειο και καταπληκτικό αποτέλεσμα. Φίλοι μου, διαλέξτε όποια από τις δύο θέλετε. Άλλωστε, εάν τις διαχειριστείτε σωστά και τις δύο, το αποτέλεσμα θα είναι εκπληκτικό.
Η ξηρή μαγιά έχει τέλειο αποτέλεσμα. Η νοπή μαγιά και τέλειο αποτέλεσμα, αλλά και εκπληκτικό άρωμα. Φτάνει να τις διαχειριστείτε σωστά και τις δύο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά, φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!